Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στη Βαρβάκιο αγορά. Ένα παράδειγμα μόνο. Δείτε εδώ δημόσιες τουαλέτες. Υποτίθεται ότι είναι και για αμαία. Εδώ μιλάμε για μια παράγκα. Είναι μια κατάσταση απαράδεκτη. Πάμε πλάνο εδώ. Αυτά εδώ είναι τα μαγαζάκια που επί καμίνι ονομαστήκαν μαγαζιά, ήρθαν κάτι αλλοδαποί επιτίδιοι, καταχρέωσαν τη Βαρβάκιο αγορά, φυσικά το λογαριασμό θα κληθούμε εμείς πάλι να τον πληρώσουμε. Εδώ βλέπετε, αυτό είναι το δάπεδο. Κάθε μέρα έρχεται το ασθενοφόρο και μαζεύει γέροντες, ηλικιωμένους ανθρώπους που γλιστράνε πραγματικά. Και εγώ προηγουμένως παραλίγο να γλιστρήσω, που είμαι γενναίος άνθρωπος. Και πρέπει να πούμε ότι στην είσοδο της Βαρβακίου αγοράς με χτύπησε το ρεύμα. Φανταστείτε τώρα ένας ηλικιωμένος με διάφορα προβλήματα υγείας. Καταλαβαίνετε την έκταση του θέματος, το μαύρο χάλι που επικρατεί. Αλλά επειδή μιλήσαμε και με παράγοντες, καθώς είμαστε και σε προεκλογική περίοδο και μιλάμε με ανθρώπους, μας ανοίγονται οι επαγγελματίες. Πραγματικά θεωρώ ότι οι Έλληνες που διατηρούν ακόμα εδώ τις επιχειρήσεις τους είναι μάρτυρες. Ανέχονται πραγματικά μια κατάσταση απαράδεκτη, ενώ πληρώνουν φόρους, τα πάντα. Εμείς βέβαια σε αυτό το σημείο θα πούμε ότι θα ελαφρύνουμε τους ελεύθερους επαγγελματίες, κατά 50% θα μειώσουμε τα δημοτικά τέλη. Τώρα εύχομαι αυτά τα επικοινωνιακά τρίκ του κυρίου Μπακογιάννη, καθώς έχουν πιστωθεί, από ό,τι μας είπαν οι παράγοντες εδώ, περίπου 10 εκατομμύρια για την ολική ανακαίνιση του κτηρίου και της Βαρβάκιου αγοράς. Ακούστε να δείτε, τα πράγματα είναι απλά. Εάν μας επιλέξετε και είμαστε η επόμενη διοίκηση του Δήμου Αθηναίων, εμείς οι ελεύθεροι Αθηναίοι, αυτό το χάλι θα το διορθώσουμε. Καθώς είμαστε και εμείς άνθρωποι της κοινωνίας, έχουμε παιδιά, έχουμε επιχειρήσεις. Δεν είμαι τρόφιμος κανενός, σε ό,τι με αφορά ο Μουζουράκης Αλέξανδρος. Παλεύω όπως παλεύετε κι εσείς. Στηρίξτε μας. Τελεία και παύλα. Αυτό το χάλι εδώ εμείς θα το διορθώσουμε. Ευχαριστώ πολύ.